αγρότικα, και η αγρότικα δεν φέρνει μόνο επιχειρήσεις, αλλά φέρνει και καινοτομίες. Και μία από τις καινοτομίες που φέρνει η ίδια η Γαβρίλ είναι ότι εγκαινιάζει από σήμερα την ώρα του CEO. Ποια είναι η εικόνα που έχετε για τη διαθεσιμότητα των λιπασμάτων? Μια πολύ κέρια ερώτηση. Αυτή τη στιγμή νομίζω ότι ναι, υπάρχει επάρκεια. Αν υπάρχει διαθεσιμότητα, οι τιμές. Πού βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή και τι πρέπει να περιμένει ο αγρότης όσον αφορά το κόστος? Η τιμή της ουρείας, παραδείγματος χάρη, έχει ξεπεράσει, έχει μια άνοδο πάνω από 40% και συνεχίζεται αυτή η άνοδος. Πώς επηρεάζουν οι τιμές των αγροτικών προϊόντων, που πιέζονται και αυτές προς τα κάτω, την τελική απόφαση του παραγωγού για τη λίπανση? Αν δεν ανέβουν οι τιμές των αγροτικών προϊόντων, θα υπάρχει τεράστιο πρόβλημα σε όλο τον πλανήτη. Άρα είναι επιτακτική ανάγκη να ανέβουν. Ήδη βλέπουμε τα πρώτα δείγματα. Ποια είναι τα σχέδια για το κοντινό μέλλον? Ξεκινάμε πυρετοδός να χτίζουμε ακόμα ένα εργοστάσιο στην Κόρινθο, στη βιομηχανική περιοχή της Κορίνθου,